Γεια σας και καλώς ορίσατε στη Madame Chouchou. Είμαι Ελένη Δημοπούλου, είμαι σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης και έχω δημιουργήσει αυτόν τον υπέροχο χώρο μαζί με τον σύζυγό μου σε vintage, ρετρό διάθεση, παριζιάνικη διάθεση, όπου αυτός ο χώρος είναι φτιαγμένος με πάρα πολύ μεράκι, πάρα πολύ αγάπη. Έχουμε φέρει λοιπόν για εσάς τα πιο υπέροχα γλυκά, μοναδικά πράγματα, μοναδικά εδέσματα. Όλα είναι φτιαγμένα χειροποίητα με τα πιο αγνά σπιτικά υλικά. Σεβόμαστε τον πελάτη μας, το θεωρούμε εκλεκτό, μοναδικό, υπέροχο της φύσης πλάσμα, όπως είναι φυσικά. Και γι' αυτό είμαστε ευγνώμων που ενώ είμαστε μόνο 2 μήνες στο χώρο και σε αυτήν εδώ την περιοχή, μας έχετε τιμήσει και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Είμαστε ευγνώμων και σας περιμένουμε να δοκιμάσετε όλα μας τα εδέσματα, τον υπέροχο εκλεκτό ιταλικό καφέ μας, τη μοναδική αυθεντική μας σοκολάτα, τα υπέροχα μοναδικά κρουασάν μας που είναι γαλλικά, παριζιάνικα, αυθεντικά, διάφορα events που διοργανώνουμε, διάφορα λαϊβάκια, karaoke nights και διάφορες βραδιές που μπορούμε να έχουμε ένα σπιτικό, φιλικό, ζεστό περιβάλλον.